σας, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω τα 10 πράγματα τα οποία υπερλατρεύω. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Το πρώτο και το πιο τέλειο από όλα όσα βρίσκονται στη λίστα μου είναι ο χορός. Κάνω εδώ και 5 χρόνια hip hop και άρχισα αυτή τη χρονιά και Latin. Γενικότερα ο χορός με κάνει να νιώθω πολύ ελεύθερη, εκφράζομαι μέσα από αυτό και δεν μπορώ γενικότερα να εκφράσω αυτό που νιώθω όταν χορεύω, αλλά γενικά ο χορός με κάνει να ξεχνάω οτιδήποτε με προβληματίζει, ελευθερώνομαι, ξεχνάω τα πάντα γύρω και επικεντρώνομαι μόνο σε αυτό. Όπως και όταν έχουμε αγώνιστε με το Latin με το hip hop και δεν έχω κάτι άλλο σημαντικό, επικεντρώνομαι εκεί και σκέφτομαι ότι πρέπει να πετύχω σε αυτό, πρέπει να δουλέψω σκληρά για να πετύχω σε αυτό. Το δεύτερο, που είναι λίγο σχετικό με το χορό, είναι η μουσική. Λατρεύω να ακούω μουσική οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας, αλλά όχι μουσική, ξέρω, metal, heavy metal και τέτοια. Rock τραγούδια μπορεί να ακούσω, αλλά όχι τόσο σκληρά όπως είναι η heavy metal, ας πούμε. Αλλά η μουσική είναι κάτι που με κάνει να φαντάζομαι πολλές καταστάσεις, όχι μόνο με τους στίχους του τραγουδιού, και απλά όταν ακούω ένα τραγούδι και μου αρέσει, αυτόματα σηκώνομαι και αρχίζω να χορεύω. Είτε είναι ελληνικό, είτε είναι ξένο, οποιοδήποτε στυλ, αν μου αρέσει σηκώνομαι και χορεύω. Γι' αυτό σας είπα ότι το δεύτερο πράγμα που μου αρέσει σχετίζεται λίγο και με το πρώτο. Το τρίτο είναι ότι μου αρέσει να ασχολούμαι ιδιαίτερα με το βάψιμο των νυχιών. Τώρα μπορεί βέβαια να μην τα έχω βαμμένα, γιατί το προηγούμενο manicure είχε ξεφτύσει από το 15 Αύγουστο και το έβγαλα και τώρα θέλω να τα βάψω ένα άλλο χρώμα και μάλλον θα τα βάψω μπλε με ροζ, αλλά δεν ξέρω, αλλά γενικότερα μου αρέσει να ασχολούμαι με τα νύχια μου και με όλα αυτά, αλλά περισσότερο με τα νύχια μου και αυτό το κάνω και μαζί με τη μαμά μου, μπορώ να πω. Το τέταρτο είναι κάπως κλισέ. Μου αρέσει πολύ να κάνω βόλτες με τις φίλες μου, γιατί συζητάμε τα προβλήματά μας, η μία μπορεί να δώσει λύση στην άλλη, γελάμε μαζί, αστειευόμαστε και γενικότερα πάντα νομίζω ότι παίζουμε σαν μικρά. Ας πούμε τις προάλλες βγήκαμε έξω και αντί να κάτσουμε να συζητήσουμε όπως κάνουν άλλα παιδιά της ηλικίας μας, εμείς καθόμασταν και παίζαμε παντομήμα, παίζαμε ότι και καλά, γυρνούσαμε ταινία και ήταν μια αστυνομική ταινία και τέτοια πράγματα κάνουμε γενικά, αλλά όχι πάντα. Το πέμπτο είναι τα στυλό. Λατρεύω τα στυλό και ό,τι σχολικό υπάρχει, αλλά περισσότερο τα στυλό. Μου αρέσουν αυτά τα πολύχρωμα στυλό, είτε είναι μπλε, είτε είναι μόβ, είτε είναι πράσινο, είτε ροζ, οτιδήποτε, τα λατρεύω. Μου αρέσει, αν είχα την ευκαιρία στο σχολείο να γράφω, να μας δώσουν την ευκαιρία να γράψουμε με οποιοδήποτε χρώμα στυλό, κάθε μέρα θα είχα και από άλλο, αλλά δυστυχώς αυτό δεν γίνεται. Το έκτο, που συνεπάγεται και αυτό λίγο με το πέμπτο, είναι να γράφω. Μου αρέσει πάρα πολύ να γράφω, αλλά όχι κάτι συγκεκριμένο, οτιδήποτε. Αλλά γενικότερα και στο σχολείο μου άρεσε να γράφω έκθεση και να μου πει κάποιος γράψε μια βλακεία, οτιδήποτε, μου αρέσει να γράφω. Το έβδομο είναι να τραβάω φωτογραφίες. Βέβαια δεν είμαι όλη την ώρα με μια κάμερα στο χέρι, με το κινητό ή κάτι τέτοιο. Απλά μου αρέσει να τραβάω φωτογραφίες, αλλά δεν είμαι κολλημένη σε αυτό. Γιατί, εντάξει, δεν μου αρέσει ιδιαίτερα η τέχνη της φωτογραφίας, αλλά μου αρέσει
τραβάω φωτογραφίες με τους φίλους μου, την οικογένειά μου και όλα αυτά. Και το 8ο είναι οι ξένες γλώσσες. Που αυτό μου βγήκε τώρα τελευταία, αφού τελείωσα και τα αγγλικά και πήρα τα πτυχία, μου βγήκε τώρα τελευταία. Και τώρα σκέφτομαι ότι αφού τελείωσα τα αγγλικά, να αρχίσω ισπανικά. Και τα ισπανικά μου αρέσουν πάρα πολύ σαν γλώσσα, δηλαδή όταν βλέπω ποδοσφαιριστές στην τηλεόραση να μιλάνε ισπανικά, απλά καθόμαι και τους χαζεύω, είναι φοβερό. Μετά θα ήθελα να μάθω γαλλικά, ιταλικά, αυτά, αλλά ήθελα να μάθω και σουηδικά, μάλλον. Και το ένατο είναι να διαβάζω βιβλία. Φέτος το καλοκαίρι έχω διαβάσει 7 βιβλία, 6-7 βιβλία, μπορεί και παραπάνω, και νομίζω ότι με τα βιβλία κάποιος ταξιδεύει. Ειδικά αν αγγίζεις το χαρτί, διαβάζεις αυτά που γράφει ο συγγραφέας, νομίζω ότι μπορείς να ταξιδέψεις σε πολύ φανταστικούς κόσμους. Και όταν ήμουν πιο μικρή, στο δημοτικό, είχα γράψει ένα βιβλίο. Τώρα εννοείται πως δεν το έκδοσα ποτέ, το κράτησα για μένα και ήταν αρκετά καλό από ό,τι μου είπαν και οι γονείς μου, και γενικότερα μου αρέσει ιδιαίτερα να διαβάζω βιβλία, και αυτό επίσης μου βγήκε μέσα στο καλοκαίρι, επειδή δεν είχα τι να κάνω και βαριόμουν, και αφού είχα κάποια βιβλία στο σπίτι, διάβασα πρώτα αυτά και μετά ζήτησα τους γονείς να μου πάρουν κι άλλα. Και τώρα έχω πολλά βιβλία, τα οποία δεν τα έχω τελειώσει όλα. Τώρα διαβάζω ένα βιβλίο το οποίο κοντεύω να το τελειώσω. Και το 10ο και τελευταίο είναι τα πολύχρωμα αντικείμενα. Οτιδήποτε πολύχρωμο, δεν εννοώ δηλαδή να πάρω μια μολυβοθήκη που να έχει πολλά χρώματα πάνω, αλλά και αυτό μου αρέσει, αλλά εννοώ ότι π.χ. σε ένα δωμάτιο, ας πούμε, αν έχει αντικείμενα πολύχρωμα, να έχει μια μολυβοθήκη ροζ, μια ντουλάπα πράσινη και τέτοια, μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά ειδικότερα αν ένα αντικείμενο έχει πολλά χρώματα πάνω και πολλά σχέδια, τότε είναι που θα το λατρέψω και υπάρχει περίπτωση να ψάξω να βρω ένα ίδιο ή ένα παρόμοιο, τέλος πάντων. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν τα 10 πράγματα τα οποία υπερλατρεύω. Ελπίζω το βίντεο να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, αφήστε μου ένα like. Γράψτε μου και κάτω στα σχόλια τι σας αρέσει εσάς περισσότερο. Και αφήστε και ένα subscribe για να τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!